Γεια σας, είμαι η Ζιεμπάρα Ελένη και σε αυτό το σύντομο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης στην εξαποστάσιο διδασκαλία των φιλολογικών μαθημάτων. Ας το δούμε λοιπόν οργανωμένα σε 3 στάδια. Προετοιμασία, υλοποίηση και αξιολόγηση, με στόχο την ενεργή μάθηση και όχι την αντιγραφή. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας βοηθήσει σε 3 βασικά σημεία. Πρώτον, να οργανώσουμε πιο γρήγορα τον σχεδιασμό του μαθήματος. Δεύτερον, να παράγουμε πρωτότυπο ψηφιακό υλικό, όπως ερωτήσεις κατανόησης ή μικρές δραστηριότητες. Και τρίτον, να δώσουμε καλύτερη ανατροφοδότηση στους μαθητές με σαφή κριτήρια και συγκεκριμένα βήματα βελτίωσης. Πάμε λοιπόν τώρα στο πρώτο στάδιο, την προετοιμασία. Εδώ η τεχνητή νοημοσύνη λειτουργεί σαν βοηθός σχεδιασμού. Μας υποστηρίζει στο να ορίσουμε στόχους, να επιλέξουμε δραστηριότητες και να οργανώσουμε το υλικό. Το πιο σημαντικό όμως είναι το πώς θα τη ρωτήσουμε. Η ποιότητα του αποτελέσματος εξαρτάται από την ποιότητα του prompt. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα σαφές παράδειγμα prompt. Αντί να ζητήσουμε φτιάξε ερωτήσεις για ένα κείμενο, ζητάμε 5 ερωτήσεις κατανόησης για ένα λογοτεχνικό κείμενο, συγκεκριμένης έκτασης και επίπεδου, με διαφορετικούς τύπους ερωτήσεων όπως περιεχομένου, μορφής, κριτικής σκέψης ή και δημιουργικής γραφής. Έτσι, τεχνητή νοημοσύνη μας δίνει υλικό που μπορούμε να αξιοποιήσουμε παιδαγωγικά και να προσαρμόσουμε στην τάξη μας. Από αυτό το αποτέλεσμα μπορούμε να φτιάξουμε άμεσα ένα μικρό φύλλο εργασίας διάρκειας περίπου 10 λεπτών. Για παράδειγμα, ζητάμε από τους μαθητές να βρουν λέξεις κλειδιά, να γράψουν μια σύντομη περίληψη και να απαντήσουν σε μια ερώτηση κριτικής σκέψης με αιτιολόγηση. Αυτό το υλικό μπορεί να μπει πολύ εύκολα σε e-class ή WebEx και να υποστηρίξει ουσιαστική συμμετοχή. Πάμε τώρα στο δεύτερο στάδιο που είναι η υλοποίηση. Εδώ ο στόχος είναι ξεκάθαρος. Η τεχνητή νοημοσύνη υποστηρίζει, αλλά ο μαθητής παράγει. Τη χρησιμοποιούμε για ιδέες, για λεξιλόγιο και για βελτίωση της διατύπωσης και όχι για να γράφει έτοιμα κείμενα. Έτσι, κρατάμε τον μαθητή ενεργό και η μάθηση παραμένει προσωπική και ουσιαστική. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η παραγωγή λόγου. Αντί να ζητάμε έτοιμη έκθεση, ζητάμε από την τεχνητή νοημοσύνη συγκεκριμένα βήματα. Για παράδειγμα, στο θέμα η χρήση των κινητών από τους εφήβους, θα ζητήσουμε επιχειρήματα, πρόλογο, κυρίως θέμα και επίλογο στη δομή, καθώς και επικοινωνιακό πλαίσιο. Το τελικό κείμενο θα έχει το προσωπικό ύφος του μαθητή και οι επιλογές του μπορούν να αξιολογηθούν. Φτάνουμε τώρα στο τρίτο στάδιο, την αξιολόγηση. Όταν χρησιμοποιείται τεχνητή νοημοσύνη, αξιολογούμε κυρίως την διαδικασία, την τεκμηρίωση και τη βελτίωση. Δηλαδή, αν ο μαθητής διαθέτει πρωτοτυπία, προσωπική άποψη και αν τεκμηριώνει με παραδείγματα το κείμενο, καθώς και αν έχει συνοχή και δομή και μπορεί να βελτιωθεί μετά από ανατροφοδότηση. Συμπερασματικά, η τεχνητή νοημοσύνη αποτελεί εργαλείο μάθησης και όχι εργαλείο αντιγραφής. Σας ευχαριστώ πολύ.